Τον Οκτώβριο του 1912 η Ελλάδα, μαζί με τους Βαλκάνιους συμμάχους της, ξεκινάει πόλεμο κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μέσα σε λίγους μήνες και μετά από σκληρούς αγώνες, απελευθερώνεται μεγάλο μέρος της Μακεδονίας, η Ήπειρος και αρκετά από τα νησιά του Αιγαίου. Ήταν ο πρώτος νικηφόρος πόλεμος που έκανε η Ελλάδα 80 χρόνια μετά την ανεξαρτησία της. Το 1912 τα σύνορα της Ελλάδας εκτείνονται μέχρι τη Θεσσαλία. Τα περισσότερα νησιά του Αιγαίου ανήκουν στην Τουρκία και την Ιταλία, ενώ η Κρήτη και η Σάμος έχουν μεν κερδίσει την αυτονομία τους, αλλά δεν έχουν γίνει ακόμα τμήμα του ελληνικού κράτους. Στην Ελλάδα βασιλεύει ο Γεώργιος ο Πρώτος. Διάδοχός του και αρχηγός του στρατού είναι ο γιος του Κωνσταντίνος. Ενώ στην πολιτική αρχίζει να κυριαρχεί η φυσιογνωμία του Ελευθέριου Βενιζέλου. Οι συμμαχίες. Η περιοχή των Βαλκανίων που κατέχουν οι Τούρκοι βρίσκεται σε αναβρασμό. Οι νεότουρκοι αθετούν τις υποσχέσεις τους για ισότητα ανάμεσα στους χριστιανούς και μουσουλμάνους υπηκόους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, οπότε τα χριστιανικά βαλκανικά κράτη αποφασίζουν να αντιδράσουν. Το Μάρτιο του 1912 η Ρωσία, που θεωρεί ότι τα Βαλκάνια ανήκουν στη δική της σφαίρα επιρροής, προτρέπει τη Σερβία και τη Βουλγαρία να συνάψουν συμμαχία κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Στη συμμαχία αυτή προστίθεται το Μαυροβούνιο, ενώ η Ελλάδα αποκλείεται προκειμένου να μην εγείρει διεκδικήσεις επί της Μακεδονίας. Ο Βενιζέλος όμως πείθει τους Βουλγάρους να υπογράψουν αμυντική συμμαχία, γιατί είχαν ανάγκη τον αξιόμαχο ελληνικό στόλο που, σε περίπτωση πολέμου, θα εμπόδιζε τις τουρκικές μεταφορές από τη Μικρά Ασία προς τα βαλκανικά μέτωπα του πολέμου. Στις 30 Σεπτεμβρίου 1912, Σερβία, Βουλγαρία και Ελλάδα επιδίδουν τελεσίγραφο στο Σουλτάνο, ζητώντας ριζικές μεταρρυθμίσεις υπέρ των χριστιανών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το τελεσίγραφο απορρίπτεται και στις 4 Οκτωβρίου οι πρέσβεις των Βαλκανικών κρατών αναχωρούν από την Κωνσταντινούπολη. Ο πόλεμος αρχίζει. Ο πρώτος Βαλκανικός πόλεμος ξεσπά ταυτόχρονα σε πολλά μέτωπα. Η Σερβία και το Μαυροβούνιο εισβάλλουν στη Βόρειο Μακεδονία, ενώ ο Βουλγαρικός στρατός διεξάγει επιχειρήσεις στη Θράκη και την Ανατολική Μακεδονία. Ο ελληνικός στρατός ετοιμάζεται να απελευθερώσει την Νότιο Μακεδονία και Ήπειρο, ενώ ο στόλος εξορμά στο Αιγαίο. Η άποψη που επικρατεί στο στρατηγείο και συμμερίζεται ο Κωνσταντίνος είναι ότι η πορεία πρέπει να συνεχιστεί προς βορρά, με σκοπό την κατάληψη του μοναστηρίου και την ένωση με τα σερβικά τμήματα που προχωρούν προς τον νότο. Όμως οι πληροφορίες από τη Σόφια είναι ανησυχητικές. Οι Βούλγαροι προελάβουν στην Ανατολική Μακεδονία και κατευθύνονται προς τη Θεσσαλονίκη. Ο Πρωθυπουργός και Υπουργός Στρατιωτικών Βενιζέλος διαφωνεί με τον αρχιστράτηγο Κωνσταντίνο για την πορεία που πρέπει να ακολουθήσει ο ελληνικός στρατός. Ο Βενιζέλος τηλεγραφεί στον Κωνσταντίνο στις 13 Οκτωβρίου 1912. Αναμένω να μην γνωρίσετε την περαιτέρω διεύθυνση ειν θα ακολουθήσει η προέλαση του στρατού Θεσσαλίας. Παρακαλώ μόνο να έχετε υπόψη ότι σπουδαίοι πολιτικοί λόγοι επιβάλλουσι να ευρεθούμε μίαν ώραν ταχύτερον στη Θεσσαλονίκη. Υπουργός Στρατιωτικών Βενιζέλος. Κωνσταντίνος προς Βενιζέλο. Ο στρατός δεν θα οδεύσει κατά της Θεσσαλονίκης. Εγώ έχω καθήκον να στραφώ κατά του μοναστηρίου, εκτός αν μου το απαγορεύετε. Βενιζέλος προς Κωνσταντίνο. Σας το απαγορεύω. Ο Κωνσταντίνος υπακούει και ο στρατός τρέφεται προς τη Θεσσαλονίκη, που κινδύνευε να πέσει στα χέρια των Βουλγάρων. Απελευθερώνεται η Κατερίνη και η Βέρεια και οι Έλληνες φτάνουν στην Άουσα, όπου εγκαθίσταται το Γενικό Στρατηγείο. Δεν υπάρχουν σαφείς πληροφορίες για το που βρίσκεται ο κύριος όγκος των τουρκικών στρατευμάτων, και έτσι ο ελληνικός στρατός προχωρεί κάνοντας αναγνωριστικές επιχειρήσεις. Ο Τούρκος αρχιστράτηγος Ταξίν Πασάς επιλέγει να υπερασπίσει την ιερή για τους μουσουλμάνους πόλη των Γιαννιτσών, εμποδίζοντας ταυτόχρονα και την προέλαση προς τη Θεσσαλονίκη. Τις μέρες που ακολούθησαν τη μάχη των Γιαννιτσών,
Ο στρατός ασχολήθηκε με την επισκευή των κατεστραμμένων γεφυρών του Αξιού και με την προετοιμασία για την τελική προέλαση προς την Θεσσαλονίκη. Ο Κωνσταντίνος είχε εγκαταστήσει το στρατηγείο του στην έπαυλη Τοψίν στη θέση γέφυρα. Υπήρχαν πληροφορίες ότι το ηθικό των Τούρκων ήταν χαμηλό και ότι θα ζητούσαν να διαπραγματευτούν την παράδοση της πόλης. Στις 25 Οκτωβρίου φτάνει στο ελληνικό στρατηγείο τουρκική αντιπροσωπεία με τους όρους παράδοσης. Ο Ταξίν Πασάς, για να παραδώσει την πόλη, ζητούσε να αποχωρήσει ο τουρκικός στρατός μαζί με τον οπλισμό του. Ο Κωνσταντίνος αρνείται τους όρους. Ζητάει να του παραδοθεί ο τουρκικός στρατός και ο οπλισμός και δίνει προθεσμία μέχρι τις 6 το πρωί της επομένης 26 Οκτωβρίου. Οι στιγμές ήταν κρίσιμες. Οι Έλληνες δεν είχαν άλλα χρονικά περιθώρια για να περιμένουν. Οι Βούλγαροι είχαν καταλάβει τις αίρες και ο δρόμος προς τη Θεσσαλονίκη ήταν ανοιχτός. Στις 5 το πρωί της 26 Οκτωβρίου του 1912 οι Τούρκοι ανακοινώνουν ότι δέχονται τους όρους, ζητώντας μόνο να κρατήσουν 5.000 όπλα. Και αυτή η πρόταση των Τούρκων απορρίπτεται και δίδεται 2ωρη προθεσμία. Οι στιγμές ήταν ιδιαίτερα κρίσιμες και ο Κωνσταντίνος έπρεπε να πάρει τις αποφάσεις το συντομότερο δυνατό. Δεν ήξερε αυτό που ήξερε ο Πρωθυπουργός, ο Ελευθέριος Βενιζέλος, ότι ο βουλγαρικός στρατός κινείται ταχύτατα από την άλλη πλευρά, από την πλευρά του Στριμώνα προς τη Θεσσαλονίκη, με μοναδικό σκοπό την κατάληψη της Θεσσαλονίκης. Ο Βενιζέλος τηλεγραφεί στον Κωνσταντίνο. Προς αρχηγόν στρατού. Παραγγέλλεστε να αποδεχθείτε την προσφερόμενη ημίν παράδοση της Θεσσαλονίκης και να εισέλθετε εις ταύτην άνευ χρονοτριβής. Καθιστώ ημάς υπεύθυνον δια πάσαν αναβολήν έστω και στιγμής. Υπουργός Στρατιωτικών Βενιζέλος. Η προθεσμία περνάει χωρίς απάντηση εκ μέρους των Τούρκων. Ο ελληνικός στρατός αρχίζει να προελάβει προς τη Θεσσαλονίκη. Στις 11 το βράδυ, μέσα στη Θεσσαλονίκη, ο Ταξίν Πασάς υπογράφει το πρωτόκολλο παράδοσης της πόλης. Από την ελληνική πλευρά, το πρωτόκολλο υπέγραψαν οι αξιωματικοί του επιτελείου Βίκτορ Δούσμανης και Ιωάννης Μεταξάς. Με την παράδοση της πόλης εχμαλωτίστηκαν 25.000 Τούρκοι στρατιώτες και 1.000 αξιωματικοί. Μετά τη Θεσσαλονίκη, ο ελληνικός στρατός συνεχίζει την προέλαση στη Δυτική Μακεδονία και εκτός από το Αμίντεο, που ήδη είχε καταληφθεί, απελευθερώνει την Καστοριά, τη Φλόρινα και την Κοριτσά στη Βόρεια Ήπειρο. Το πρόγραμμα εξυγχρονισμού του ελληνικού στόλου προχώρησε με γρήγορους ρυθμούς μετά την ανάληψη της πρωθυπουργίας από τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Όταν έφτασε η στιγμή της πολεμικής αναμέτρησης, ο στόλος, χάρη στην άρτια εκπαίδευση και τον ηρωισμό των πληρωμάτων του, μπόρεσε να κυριαρχήσει στο Αιγαίο και να ελευθερώσει όλα τα νησιά που βρίσκονταν κάτω από την Οθωμανική κατοχή. Το πρόγραμμα ναυτικών παραγγελιών του Βενιζέλου ολοκληρώθηκε το καλοκαίρι του 1912 με την παραγγελία 2 καταδρομικών, 6 αντιτορπιλικών και 1 ακόμη θωρηκτού στη Γερμανία. Το μεγάλο απόκτημα του ελληνικού στόλου ήταν το θωρηκτό Γεώργιο Ζαβέροφ, που είχε παραγγελθεί από Ιταλικό ναυπηγείο του Λιβόρνο στα τέλη του 1909 και έφτασε στο Φάληρο την 1η Σεπτεμβρίου 1911. Σύμφωνα με το σχέδιο, όταν κηρύχτηκε ο πόλεμος, ο στόλος του Αιγαίου υπό τις διαταγές του Παύλου Κουντουριώτη εξασφάλισε τον απόλυτο έλεγχο του Αιγαίου. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος στέλνει μήνυμα προς τους αξιωματικούς και πληρώματα του ναυτικού. Η Ελλάς δεν αναμένει από σας να αποθάνετε για αυτήν. Αναμένει να νικήσετε. Ο στόλος έπλευσε αμέσως βορειοανατολικά. Άρχισε περιπολίες έξω από τα Δαρδανέλια. Ο τουρκικός στόλος δεν πρόλαβε να αντιδράσει έγκαιρα. Άμεσα στις 8 Οκτωβρίου καταλήφθηκε η Λίμνος και άρχισε η μετατροπή του φυσικού της λιμανιού του Μούδρου σε ναυτική βάση και κεντρικό ορμητήριο του ελληνικού στόλου. Ακολούθησε η κατάληψη όλων των νησιών του βορειοανατολικού Αιγαίου: Ήμβρος, Θάσος, Άγιος Ευστράτιος και Σαμοθράκη. Μέχρι το τέλος Νοεμβρίου είχε ολοκληρωθεί η απελευθέρωση της Λέσβου, της Χίου και της Ικαρίας. Στις 8 το πρωί της 3ης Δεκεμβρίου 1912, τμήμα του ελληνικού στόλου περιπολεί κοντά στα στενά του Ελισπόντου όταν πληροφορείται ότι 4 τουρκικά θωρηκτά βγήκαν από τα στενά.
ο επικεφαλής του ελληνικού στόλου Παύλος Κουντουριώτης στέλνει ένα ιστορικό σήμα προς τα πληρώματα των πλοίων. Ο ελληνικός στόλος παίρνει θέση μάχης και στις 9:20 αρχίζουν οι πρώτες ανταλλαγές πυρών ανάμεσα στα αντίπαλα πλοία. Στις 9:35 ο Αβέροφ υψώνει σήμα ότι θα ακολουθήσει ανεξάρτητη πορεία. Αυξάνει ταχύτητα και κατευθύνεται μόνος εναντίον του τουρκικού στόλου, βάλλοντας από απόσταση μέχρι και 2.850 μέτρα. Η ενέργεια αυτή του Αβέροφ είναι αρκετά παράτολμη, γιατί βρίσκεται κοντά στα τουρκικά παράλια, από που δέχεται ισχυρά πυρά. Όμως εξαιτίας αυτής της τολμηρής κίνησης του θωρηκτού Αβέροφ, ο Τούρκος ναύαρχος τρομοκρατείται και μετά από σύντομη μάχη διατάσσει τον τουρκικό στόλο να καταφύγει πάλι στα στενά του Ελισπόντου. Το πρωί της 5ης Ιανουαρίου 1913, ο τουρκικός στόλος βγήκε από τον Ελίσποντο και κατευθύνθηκε προς τη Λίμνο. Σκοπός του ήταν να ευνηδιάσει τον ελληνικό στόλο και να τον πλήξει στον ναύσταθμο του Μούδρου. Όμως ο ευνηδιασμός απέτυχε και ο ελληνικός στόλος βγήκε για να τον αντιμετωπίσει. Στις 11:35 οι δύο στόλοι άρχισαν να ανταλλάσσουν πυρά με τους Έλληνες πυροβολητές να είναι πολύ πιο εύστοχοι από τους Τούρκους. Η τουρκική ναυαρχίδα Χαϊρεντίν Μπαρμπαρόσα παθαίνει σημαντικές ζημιές από τις βολές του Αβέροφ και τρέπεται σε φυγή ακολουθούμενη από τα άλλα τουρκικά πλοία. Το θωρηκτό Αβέροφ, λόγω της μεγαλύτερης ταχύτητάς του, αποσπάται από τον ελληνικό στόλο και συνεχίζει μόνο την καταδίωξη των Τούρκων μέχρι που αυτοί κρύβονται στα στενά του Ελισπόντου. Ο διάδοχος Κωνσταντίνος αναλαμβάνει τη διοίκηση της στρατιάς Υπήρου, εγκαθιστώντας το στρατηγείο του στο Χάνι Εμίν Αγά, από όπου και διευθύνει τις επιχειρήσεις. Ξημερώνοντας 21 Φεβρουαρίου 1913, η πόλη των Ιωαννίνων, η μεγάλη αυτή πόλη των θρύλων, βρίσκεται για μια ακόμη φορά μπροστά σε μια νέα καμπή της ιστορίας της. Ο ελληνικός στρατός παρελάβει νικητής στους δρόμους της πόλης και τα Ιωάννινα, μία από τις πιο σπουδαίες πόλεις των Βαλκανίων, περιέρχεται στην ελληνική επικράτεια έπειτα από 500 σχεδόν χρόνια σκλαβιάς.